Είμαι εντάξει εγώ το κεφάλι μου. Μάζεψε το. Αυτό το ανακαλύψανε το 20. Κυνηγούσαν ένα και ήρθε και πήγε εδώ μέσα και δεν μπορούσα να το βρω. Ήρθε και εδώ μέσα. Εδώ μέσα δεν ζουν ούτε πουλιά, ούτε νυχτερίδες, τίποτα δεν ζουν. Γιατί είναι χαμηλό το κομμάτι μπροστά. Δηλαδή εμείς οι βάρκες είναι ειδικίες που κάναμε για να μπορούμε να παίρνουμε. Και πάλι έχουμε προβλήματα. Σπούν οι μηχανές, οι βάρκες. Δεν τι ώρα που είναι. Οι σκαλαφίτες εδώ και να φάνε το παγίδι. Και τη μηχανή. Οι σκαλαφίτες.